Γεννήσαμε χαρταετούς. Άντε πάλι, κάθε χρόνο τα ίδια. Οι άνθρωποι πριν αρχίσει το Πάσχα πετάνε τους χαρταετούς και με ξυπνάνε. Εμένα που κοιμάμαι μόνο 23 ώρες το 24ωρο. Δείτε στην πόλη μου, πρέπει κάτι να κάνουμε γι' αυτό. Και γρήγορα. Ναι, αλλά τι. Να κόψουμε το σκηνή του χαρταετού. Σατανικό, αλλά όχι αρκετά. Πρέπει να καταστρέψουμε και το χαρταετό. Ναι. Πιάστη. Μόλις περάσει. Δεν φτιάχνετε. Θα σου πάρω άλλο. Σίγουρα. Ναι. Πιο όμορφο. Ποιο? Τάγκωσε ο ήλιος και έφρυξε. Το φως κόκκινο έριξε. Πήραν να καίγονται κορφές και όλες οι πάνω γειτονιές.